Καλώς ορίσατε στο φροντιστήριο Εστία. Βρισκόμαστε στη στροφή του Βάγια στα Τσιμιανά. Έχουμε φτιάξει ένα νέο χώρο μαζί με την Κωνσταντίνα την Μπούσουλα, την αρχιτέκτονα, στον οποίο θέλουμε να είναι και διασκεδαστικός για τα παιδιά, αλλά και εκπαιδευτικός. Δηλαδή, προσπαθούμε να επικεντρωθούμε τόσο και στην ψυχαγωγία, αλλά όσο και στην μόρφωση και, και τον παιδευτικό ρόλο που μπορεί να έχει αυτή. Τα γενικότερα το φροντιστήριο έχει διαμορφωθεί με τρόπο έτσι ώστε να έχουμε τα κατάλληλα διαδραστικά μέσα τα οποία προσφέρουν εκπαιδευτικές δραστηριότητες σε πολλούς τομείς, κυρίως στα φιλολογικά μαθήματα στα οποία επικεντρωνόμαστε κιόλας. Το μάθημα γίνεται πολλές φορές μέσω κάποιου προτζέκτορα, περιλαμβάνονται ταινίες, εκπαιδευτικές κτλ. Νομίζω πως είναι γνωστά σε όλους. Έχουμε την έκθεση, δηλαδή είναι η ελληνική γλώσσα. Ένα μάθημα το οποίο το χρειάζονται όλοι ανεξαιρέτως. Έχουμε την ελληνική λογοτεχνία. Έχουμε ιστορία, αρχαία ελληνική γλώσσα και τα λατινικά. Μάλιστα, είναι ένα εξεταζόμενο πανελλαδικός μάθημα, ανεξαιρέτως κατεύθυνσης του μαθητή. Πιστεύω ότι είναι και το βασικότερο μάθημα στο σχολείο, ίσως η έκθεση και τα μαθηματικά θα έλεγα, ότι είναι δύο από τα εφόδια που πρέπει ο καθένας μας να κατέχει. Μιας και η παραγωγή λόγου παίζει ρόλο σε όλους τους τομείς της ζωής, από το συναισθηματικό τομέα στον επαγγελματικό τομέα. Αρχικά εννοείται πως ότι είμαστε πολύ κοντά στα χωριά, στο πούμε εδώ των Θημιανών, στο χωριό Νεχώρη, στην Καλυμασιά, στο Χαλκιός, σε όλα αυτά τα χωριά είμαστε κοντά, αλλά εννοείται ότι είναι ευπρόσδεκτη και από όλη τη γύρω. Θα ξεκινάνε από μικρές ηλικίες και φτάνουμε μέχρι και την τρίτη λυκείου. Γίνεται προετοιμασία πανελλαδικών εξετάσεων, η οποία ξεκινάει από τη Δευτέρα λυκείου. Πιο εντατική, ας το πούμε. Αλλά αν το σκεφτούμε καλύτερα, ξεκινάει από την αρχή της σχολικής μας ζωής. Γενικά, αν επισκεφτεί κάποιος στο Instagram, θα δει διάφορες δράσεις που κάνουμε, αλλά συγκεκριμένα, δύο Σάββατο το μήνα, οργανώνουμε μία, ας πούμε, ημέρα ταινίας, movie day το λέμε εμείς, στην οποία έρχονται κάποια παιδιά, έρχονται γενικότερα τα παιδιά της μικρής ηλικίας κυρίως, βλέπουν ας πούμε κάποια ταινία, μετά παίζουμε όλοι μαζί ένα παιχνίδι και αυτά, κυρίως συνεργασίες παιχνίδι.